Τρία μικρά γουρουνάκια, μία μέρα μαζί είπαν θα φτιάξουμε house, ναι, ναι, ναι. Μαζί, house. Τι σημαίνει σπίτι, πες το δυνατά. House, house, σπίτι παιδιά. House, house, χτίζω τώρα. House, έλα και χόρεψε τώρα. House, house, δυνατό πολύ. Το house μου δεν πέφτει. Όχι, όχι, όχι. Το πρώτο γουρουνάκι είπε θέλω easy δουλειά. Easy σημαίνει εύκολο. Τελείωσα πολύ γρήγορα. Ω ναι παιδιά. Έφτιαξε ένα μικρό house και είπε πάω για ύπνο τώρα. Ροχαλί το δυνατό. House, house, χτίζω τώρα. House, έλα και χόρεψε τώρα. House, house, δυνατό πολύ. Το house μου δεν πέφτει. Όχι, όχι, όχι. Ξαφνικά έχετε ο λύκος και λέει I am hungry. Hungry σημαίνει πεινάω πολύ. Και η κοιλιά του κάνει γρουγρού δυνατά. Φυσάει. Το house πέφτει κάτω. Το γουρουνάκι λέει Oh no! Oh no! Oh no σημαίνει όχι και τρέχει γρήγορα πολύ. House, house, τρέχω τώρα. House, house, σώσε με τώρα. House, house, δυνατό πολύ. Θέλω safe house. Ναι, ναι, ναι. Το τρίτο γουρουνάκι ήταν smart. Smart σημαίνει έξυπνος, very, very smart. Έχτισε house, δυνατό πολύ. Ο λύκος φυσάει, αλλά τίποτα δεν κουνιέται εκεί. Ο λύκος φυσάει. Τίποτα! Φυσάει ξανά. Τίποτα! Ζαλίζεται και πέφτει κάτω. Ούψ! Τα γουρουνάκια γελάνε μαζί. House, house, δυνατό πολύ. House, house, δεν πέφτει ποτέ. Όχι, όχι, όχι. House, house, όλοι μαζί. Ναι, ναι. House, house, δυνατό πολύ. House, house, τραγούδα κι εσύ. House, house, έλα παιδιά. English fun κάθε φορά. Magic School of Learning.